Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Τσεπνίδης. Γεια σας, ονομάζομαι Κωνσταντίνα Φετινίδου. Γεια σας, ονομάζομαι Σοφία Παζέρη. Ένας Και είμαι από τους δημιουργούς της Νεύσος. Γεια σας, είμαστε οι μαθητές του Γυμνασίου Κάτω Νευροκοπείου καθώς και οι ιδρυτές της εφαρμογής Νεύσος. Στην περιοχή μας αντιμετωπίζουμε προβλήματα με την ενημέρωση των πολιτών. Πιο συγκεκριμένα με τα μεγάφωνα, τα οποία δεν ακούγονται καθαρά ούτε σε όλο το χωριό. Γι' αυτό δημιουργήσαμε την εφαρμογή αυτή με σκοπό την επίλυση του παραπάνω προβλήματος. Αρχικά χρησιμοποίησαμε το Figma για τη σχεδίαση της εφαρμογής, η οποία είναι εύχρηστη για όλες τις ηλικίες. Στο κύριο μέρος της εφαρμογής μας βλέπουμε τα έκτακτα post του Δήμου μας, πιο κάτω τις ανακοινώσεις για τους πολίτες, μετά τα αγροτικά νέα που αφορούν περισσότερο τους αγρότες της περιοχής μας, τα τοπικά νέα της δράμας, οι τοπικοί φορείς μας, αστυνομία, πυροσβεστική και κέντρο υγείας, γενικές πληροφορίες για το Δήμο Νευροκοπείου και χρήσιμα τηλέφωνα. Μετά έχουμε διαφημίσεις για τοπικά καταστήματα έτσι ώστε να ενισχύσουμε και τις τοπικές επιχειρήσεις. Επιπλέον, συνεργαστήκαμε με αρκετούς τοπικούς φορείς, οι οποίοι είναι πρόθυμοι να μας βοηθήσουν στο project μας. Ο Δήμος και αντίστοιχα κάθε τοπικός φορείς μπορεί εύκολα να κάνει login και έπειτα να επιλέξει τι post θέλει να δημιουργήσει. Τέλος, γράφει τον τίτλο και το θέμα και έτσι ενημερώνονται όλοι οι χρήστες της εφαρμογής με μια ειδοποίηση. Οι νέες τεχνολογίες που χρησιμοποιήσαμε για την υλοποίηση της εφαρμογής μας είναι το Adalo, το Figma και το Firebase. Το Adalo το χρησιμοποιήσαμε στην υλοποίηση της εφαρμογής μας, το Figma το χρησιμοποιήσαμε για το design της εφαρμογής μας και το Firebase το χρησιμοποιούμε για έναν ασφαλή αποθηκευτικό χώρο και τις πληροφορίες της εφαρμογής μας. Μετά από μήνες σκληρής δουλειάς, τα καταφέραμε. Είμαστε εδώ για την τοπική μας κοινότητα. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.